Αυτό είναι ένα τρυπάνι πράξι. Τρυπάνι που τρυπάμε. Του έχω βάλει λοιπόν, θα το ανοίξω μετά να το δούμε. Έχω βάλει εδώ ένα γραμμαζάκι. Μάλιστα, στο τρυπάνι. Στο τρυπάνι απάνω, το οποίο δίνει τη γέννηση στην αλυσίδα. Και ζυνάει τον τροχό. Ναι, Δεν έχει την απαιτούμενη δύναμη αυτό για να βγάλει ας πούμε πολλά χιλιόμετρα. Τι μου κάνει? Με βοηθάει εμένα στην ανηφόρα. Επειδή τώρα έχουν πολλοί πατέντες. Το ενεργοποιείς στην ανηφόρα, ας πούμε, πιο πολύ. Ναι, για να με βοηθήσει στην ανηφόρα. Όταν κάνω ποδήλατο, εκεί που κουράζομαι, το βάζω μόνο και με βοηθάει. Για βοήθεια. Για να δείξουμε λοιπόν τη δύναμη που έχει αυτό το πράγμα, που είναι ηλεκτρικό, επειδή εγώ έχω τη δυνατότητα για να του δώσω κίνηση από το χέρι μου, πήρα το διακόπτη του λοιπόν και τον έβαλα εδώ. Γιατί πολλοί δεν ξέρουν, βάζουν σειρματόσκηνες για να το τραβάει, να το πατάει, βάζουν υδραυλικά. Και πήρες το διακόπτη, ας πούμε. Το διακόπτη, να το δίνω, από το πλάκια. Από το πλάκια τέτοια, ας το πούμε. Το πατάς και το γυρνάει. Και παίρνει και κάνει τις τροφές του, έχει τροφές. Όπου κουράζεσαι, πατάς το διακόπτη και τρέχει. Αφήνεις το διακόπτη και κάνεις πετάει, κανονικά. Πόση ώρα μπορεί να διαρκέσει η μπαταρία? Δεν το έχω μετρήσει. Αυτό το πράγμα στην πλατεία εδώ με πάει χωρίς να πατήσω πετάει. Για να το δούμε λίγο. Έξω. Ποιος κάνει πετάει, κάνω το πετάλι τώρα κανονικά. Εάν το πατήσω αυτό... Εσύ κάνει την πατέντα με το πλάκιο τέτοιο, ας πούμε. Θα το δουν λοιπόν πολλοί και θα πούνε ότι τι έχει κάνει ο άνθρωπος. Ναι. Το έχω κάνει γιατί ακόμα η αγορά δεν έχει ανοίξει. Εγώ πρέπει να προμηθευτώ τώρα controllers που ρυθμίζουν την ταχύτητα. Και μου λέει από την Κίνα. Μα είναι τελωνίου. Ολόκληρη ιστορία. Μα είναι πολύ ωραίο. Είναι φοβερό που έχεις επινοήσει αυτό το πράγμα με το πλάκιο τέτοιο. Δηλαδή έχεις βάλει ένα πλάκιο τέτοιο. Δεν το πιστεύει κανείς και ποτέ σε Ναι. Την μπαταρία του πλάκιο τέτοιο. 100 λιφόρα. Μπράβο. Έχεις βάλει ένα γκρανάζ το οποίο το συνδέεις με το δίσκο του ποδηλάτου, έτσι. Και εάν πάμε στη διάμετρο του ποδηλάτου που είναι μεγάλη στιγμή, εάν τώρα αυτό εφαρμοστεί σε ένα πατίνι, θα είναι κανονικότερο.